Τούρτα δούκισα, κυπριακό μοσαϊκό ή κορμός. Φτιάχνει περίπου 16 κομμάτια. Αυτό το νόστιμο επιδόρπιο σοκολάτας που ονομάζεται δούκισα είναι η κυπριακή εκδοχή του κλασικού ελληνικού μοσαϊκού κορμού. Η χρήση έτοιμων μπισκότων καθιστά πολύ εύκολη την προετοιμασία της. Θα βρείτε πολλές εκδοχές της και φυσικά δεν περιλαμβάνει καθόλου ψήσιμο και δεν περιέχει αυγά. Ένα όνειρο για τα παιδιά και τους λάτρεις σοκολάτας. Είστε έτοιμοι να μάθετε πώς να ετοιμάσετε τη δική μου εκδοχή? Κατάλληλη για χορτοφάγους. Ελάτε να δούμε τα υλικά μας. Υλικά για το κέικ. 250 γραμμάρια, 1,1 φλιτζάνια, βούτυρο ή μαργαρίνη, μαλακό. 350 γραμμάρια απλά μπισκότα χοντροκομμένα, παραδείγματος χάρη πτή μπερ, μιράντα ή μπισκότα τσαγιού. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι, προαιρετικό αλλά συνιστάται. Μία κονσέρβα 397 γραμμάρια γάλα ζαχαρούχο, συμπυκνωμένο. 200 γραμμάρια μαύρη σοκολάτα με 52% κακάο κομμένη σε κύβους. 3 κουταλιές σούπας 45 ml κονιάκ. Προαιρετικά 60 γραμμάρια καρύδια ψιλοκομμένα. Μέθοδος. Ετοιμάστε το κέικ νωρίτερα την ίδια μέρα. Τοποθετήστε μια πλασωτή κατσαρόλα πάνω από μέτρια φωτιά, προσθέτοντας μέσα το βούτυρο. Μόλις ζεσταθεί η κατσαρόλα, ρυθμίστε τη φωτιά στο χαμηλό και λιώστε σταδιακά το βούτυρο εντελώς, ανακατεύοντας τακτικά με το σύρμα. Στη συνέχεια, ρίξτε το ζαχαρούχο γάλα μέσα στην κατσαρόλα και ανακατέψτε να ενωθεί με το βούτυρο και να ζεσταθεί. Προσθέστε τους κύβους σοκολάτας και ανακατεύετε συνεχώς μέχρι να διαλυθούν και να ενσωματωθούν με το βούτυρο και το γάλα και να πάρετε μια ομογενοποιημένη, πηχτή και λία κρέμα σοκολάτας. Σβήστε τη φωτιά. Τώρα προσθέστε τα μισά από τα χοντροκομμένα μπισκότα και προαιρετικά τα καρύδια. Διπλώστε τα μέσα στο μείγμα σταδιακά, χρησιμοποιώντας μια ξύλινη σπάτουλα ή κουτάλα. Στη συνέχεια προσθέστε και τα άλλα μισά μπισκότα. Φροντίστε όλα τα μπισκότα να είναι καλά αλυμένα με την κρέμα σοκολάτας. Για να τελειώσετε το κέικ, προσθέστε το ξύσμα πορτοκαλιού και το κονιάκ και ανακατέψτε τα. Σχηματίστε το κέικ. Επενδύστε μια στρογγυλή φόρμα με τσέρκι, δηλαδή ελαττήριο πλευρικό άνοιγμα των 26 εκατοστών με ένα μεγάλο κομμάτι διαφανή μεμβράνη. Με τη σπάτουλα ή το κουτάλι σας βγάλτε σιγά σιγά τη σοκολάτα με τα μπισκότα και απλώστε στη φόρμα να καλύψει όλες τις πλευρές. Ισιώστε την επιφάνεια πιέζοντας και πατώντας καλά το κέικ με ένα κουτάλι. Διπλώστε σφιχτά τις άκρες μεμβράνης για να καλύψετε πλήρως το κέικ. Βάλτε τη φόρμα με το κέικ στο ψυγείο για τουλάχιστον 10 με 12 ώρες να κρυώσει καλά πριν προχωρήσετε με τη συνταγή. Υλικά για την γκανάς. 200 γραμμάρια μαύρη σοκολάτα, 52% κακάο, κομμένη σε κύβους. 2 κουταλάκια του γλυκού 10 ml, βούτυρο για το γυάλισμα. 210 γραμμάρια κρέμα γάλακτος ζαχαροπλαστικής με 35% λιπαρά. Προαιρετικά 2 με 3 κουταλιές σούπας τρούφα σοκολάτα για διακόσμηση. Ετοιμάστε την γκανάς. Τοποθετήστε μια μικρή κατσαρόλα με την κρέμα γάλακτος σε χαμηλή φωτιά. Αφήστε την κρέμα να ζεσταθεί σταδιακά ανακατεύοντας τακτικά. Μόλις ίσα ίσα αρχίσει να βράζει, προσθέστε τους κύβους σοκολάτα στην κρέμα. Ανακατέψτε τα μαζί με ένα σύρμα μέχρι να λιώσει τελείως η σοκολάτα, να αναμειχθεί με την κρέμα που θα είναι πλέον πηχτή, λία και στρωτή. Κατεβάσετε από τη φωτιά και προσθέστε το βούτυρο για να δώσει ωραία γυαλάδα στην γκανάς. Η γκανάς είναι τώρα έτοιμη. Αφήστε την να κρυώσει για 15 λεπτά. Συναρμολόγηση και διακόσμηση. Φέρτε τη φόρμα με το κέικ από το ψυγείο. Αφαιρέστε τα πλαϊνά της φόρμας, ξεδιπλώστε τη μεμβράνη από πάνω και στη συνέχεια αναποδογυρίστε τη φόρμα σε μια μεγάλη στρογγυλή πιατέλα. Αφαιρέστε και την υπόλοιπη διαφανή μεμβράνη. Με ένα μεγάλο κουτάλι απλώστε τη χλιαρή γκανάς να καλύψει το πάνω μέρος και τα πλαϊνά του κέικ.
Ισιώστε με μια σπάτουλα. Θα παρατηρήσετε ότι η γκανάς θα σφίξει αμέσως επειδή απλώνεται σε μια πολύ κρύα επιφάνεια. Εάν θέλετε να διακοσμήσετε το κέικ περαιτέρω, μπορείτε να σκορπίσετε τρούφα σοκολάτα πάνω από το κέικ ή οποιαδήποτε άλλη διακόσμηση θέλετε. Επιστρέψτε το κέικ στο ψυγείο αμέσως και αφήστε το να κρυώσει για μερικές ώρες πριν σερβίρετε. Συμβουλή: αν το ετοιμάζετε εκ των προτέρων, μπορείτε τώρα να φυλάξετε τη δούκη σας στην κατάψυξη σκεπασμένη για έως και ένα μήνα. Πρόταση σερβίρισματος. Αυτό το είδος κέικ δεν πρέπει να σερβίρετε απευθείας από το ψυγείο. Βγάλτε το για 30 λεπτά πριν το σερβίρετε να μαλακώσει, πριν το κόψετε με κοφτερό μαχαίρι σε κομμάτια και σερβίρετε. Συμβουλή: θα μπορούσατε επίσης να τη χρησιμοποιήσετε σαν βάση για μια γρήγορη φθηνή τούρτα γενεθλίων και να τη διακοσμήσετε με όποιο τρόπο θέλετε. Πληροφορίες φύλαξης: φυλάξτε τα υπολείμματα της δούκης σας στην κατάψυξη για έως και ένα μήνα. Εναλλακτικά στο ψυγείο σκεπασμένη για έως και μία εβδομάδα. Ένα πολύ χαρούμενο σοκολατένιο κέικ, όχι βαρύ και πολύ ζουμερό από τη λαχταριστή νόστιμη γκανάς. Εύκολη, χαμηλού κόστους, μπορεί να σερβιριστεί όλο το χρόνο, ετοιμασμένη γρήγορα και σούπερ νόστιμη. Μια πραγματική δούκισσα. Απολαύστε την! Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Και τώρα ξέρετε τι να κάνετε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου Greek Cooking Made Easy. Αφού είδατε το βίντεό μου, τώρα μπορείτε να δείτε και τη συνταγή μου γραμμένη στην ιστοσελίδα μου. Το link της είναι στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε like στη σελίδα μου στο Facebook ή ακολουθήστε με στο Pinterest και το Instagram.